Πρόσφατα είδα ένα βιντεάκι στο TikTok και με σόκαρε ιδιαίτερα. Πρώτον, γιατί αυτό το βιντεάκι είχε ανέβει από έναν άνθρωπο με ιατρική υπόσταση, και δεύτερον, γιατί ανέφερε μέσα σε όλα τα υπόλοιπα ότι αν κάποιος δώσει πρώτες βοήθειες σε ένα θύμα και αυτό επιζήσει, μπορεί να δεχτεί μήνυση. Πάμε να δούμε δύο άρθρα του ποινικού κώδικα που μας εξηγούν πολλά. Άρθρο 288. Όποιος σε περίπτωση δυστυχήματος ή κοινού κινδύνου ή κοινής ανάγκης δεν προσφέρει τη βοήθεια που του ζητήθηκε και που μπορούσε να την προσφέρει, χωρίς ο ίδιος να διατρέχει ουσιώδη κίνδυνο, τιμωρείται με φυλάκιση μέχρι 6 μηνών. Άρθρο 307. Παράληψη προσφοράς βοήθειας. Όποιος παραλείπει να σώσει άλλον από κίνδυνο ζωής, αν και μπορεί να το πράξει χωρίς κίνδυνο της δικής του ζωής ή υγείας, τιμωρείται με φυλάκιση ως 1 έτος ή χρηματική ποινή. Όμως δεν θα σταθώ στον ποινικό κώδικα. Αυτό που θέλω να σταθώ και που στεκόμαστε στα σεμινάρια που κάνουμε το Stop Heart Attack είναι σε 4 λέξεις. Ανθρωπιά, αλληλεγγύη, ενσυναίσθηση, ευαισθησία. Το να εκπαιδευτούμε σίγουρα είναι πολύ σημαντικό. Όμως το πιο σημαντικό για εμάς είναι αυτές οι λέξεις. Αφιερώνουμε λοιπόν χρόνο στις εκπαιδεύσεις μας για να καλλιεργήσουμε αυτή την κουλτούρα και να φύγουμε από το δεν με νοιάζει, δεν θα βοηθήσω, και να πάμε στο πρέπει να βοηθήσω. Όπως λέει και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, απλέ πολίτη, κάνε έστω κάτι. Το χειρότερο που μπορείς να κάνεις είναι να μην κάνεις τίποτα. Δυστυχώς έχουμε φοβήσει τον κόσμο λέγοντας ότι αν δώσεις πρώτες βοήθειες θα κατηγορηθείς. Ξέρετε, οι πρώτες βοήθειες είναι ένα τεράστιο κομμάτι. Πρώτες βοήθειες είναι και ένα σωστό τηλέφωνο στο ΕΚΑΒ. Πρώτες βοήθειες είναι και να ασφαλίσουμε την περιοχή του ατυχήματος ή της οποιαδήποτε κατάστασης. Πρώτες βοήθειες είναι να δώσουμε την ενσυναίσθηση στο θύμα μας, ότι είμαστε εκεί να το βοηθήσουμε, να του δώσουμε αυτό που λέμε ψυχολογία. Μη διστάζετε να δώσετε πρώτες βοήθειες. Ένα σεμινάριο πρώτων βοηθειών θα σου δώσει τα εφόδια, τη δύναμη και την ψυχραιμία να επέμβεις σε ένα τέτοιο περιστατικό έκτακτης ανάγκης και να σώσεις έναν συνάνθρωπό σου. Είναι σοκαριστικό να βλέπεις το σώμα μιας 17χρονης κοπέλας να κοίταται στη λεωφόρο Αθηνών αβοήθητη, με δεκάδες αυτοκίνητα να περνούν και μερικά από αυτά να τη χτυπούν κιόλας και κανείς να μην σταματάει να δώσει τις πρώτες βοήθειες. Πρέπει να το αλλάξουμε αυτό. Δεν αρμόζει στην ελληνική κοινωνία αυτή η εικόνα. Πρέπει να εκπαιδευτούμε, να μάθουμε να δίνουμε πρώτες βοήθειες και να μην ξαναδούμε τέτοιες εικόνες. Θα ήθελα να σας δώσω μία ακόμη συμβουλή. Οτιδήποτε ακούτε ή οτιδήποτε διαβάζετε στο ίντερνετ, ψάχτε το λίγο περισσότερο. Υπάρχουν επίσημες πηγές, υπάρχουν επίσημα πρωτόκολλα που μπορεί ο καθένας μας να τα βρει, να τα διαβάσει και να αξιολογήσει αυτά που λέγονται. Η άγνοια σκοτώνει, η γνώση είναι δύναμη. Πάμε να μεγαλώσουμε την αλυσίδα επιβίωσης που φτιάξαμε με το Stop Heart Attack, ώστε κανείς να μην μένει αβοήθητος στον δρόμο. Να θυμάστε τις λέξεις αυτές που είπαμε στην αρχή: ανθρωπιά, αλληλεγγύη, ενσυναίσθηση και ευαισθησία. Πρέπει να τα κάνουμε κουλτούρα μας και κανείς να μην μένει αβοήθητος στον δρόμο. Καλό σας βράδυ.